Καλησπέρα σας. Εδώ πέρα βλέπετε ένα site το οποίο δημιουργήθηκε για το μάθημα ηλεκτρονικό επιχειρήν του Τμήματος Εμπορίας και Διαφήμισης. Το site μας δημιουργήθηκε από τις φοιτήτριες Λεμονία Αθηνάς, Βάρνα, Κρυβή και Βαμβακίδου Ολυμπία. Όπως βλέπετε, αρχικά το μενού υπάρχει και οριζόντια και κάθετα. Στην αρχική σελίδα υπάρχει ένα άρθρο σχετικά με τα βιβλία και τη χρησιμότητά τους, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Η επόμενη μας σελίδα έχει να κάνει με την ιστορία, δηλαδή για ποιους λόγους δημιουργήθηκε το site και ποιος είναι ο στόχος του και ο σκοπός του. Έπειτα θα πάμε στο e-shop. Το e-shop είναι η σελίδα στην οποία μπορείτε να αγοράσετε ηλεκτρονικά βιβλία. Θα επιλέξουμε την κατηγορία βιβλία και εδώ πέρα θα μας βγάλει κάποια βιβλία τα οποία είναι σε αρκετά χαμηλές τιμές. Όπως βλέπετε, American Psycho 9,50, The Opposite House 10,50. Υπάρχουν και ξενόγλωσσα και ελληνικά βιβλία. Αν ήταν όλα αλλιώς της Αλκίονη Παπαδάκη 7 ευρώ. Κώδικας Da Vinci 13 ευρώ. Στη συνέχεια θα πάμε στο e-books. Το e-books είναι η σελίδα που ασχολείται με την ηλεκτρονική ανάγνωση των βιβλίων για τους ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα να αγοράσουν βιβλία. Όπως βλέπετε εδώ πέρα υπάρχουν αρκετές κατηγορίες για όλα τα γούστα. Θα μπούμε σε μια τυχαία κατηγορία, η οποία θα μας παραπέμψει σε μια άλλη σελίδα και εδώ πέρα θα αναζητήσετε τα βιβλία που θέλετε. Παιδικά, εφηβικά, τα πάντα. Και τέλος, θα πάμε στην επικοινωνία. Εδώ πέρα είναι οι τρόποι επικοινωνίας, μέσω email, βιβλιοφάγος@tenet.gr. Τηλεφωνικά μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας στο 2310 63 84 33 ή άμα θέλετε σε κινητό 694 63 64 134 και το Facebook που είναι Βιβλιοφάγος. Ευχαριστούμε πολύ.